εργαζόμενους με μπλοκάκια, με ρελτία παροχής υπηρεσιών δηλαδή, ιδιαίτερα για τους νέους ασφαλισμένους, για όσους έχουν ασφαλιστεί μετά την 1η του 1993, οι άνθρωποι αυτοί είχαν απαλλαγή όταν είχαν διπλή δραστηριότητα, δηλαδή ασφαλιζόντουσαν μόνο στο ένα ταμείο, τώρα υποχρεούνται να ασφαλιστούν και για τις δύο δραστηριότητες, άρα έχουν μια επιβάρηση σημαντική για το μπλοκάκι της τάξης του 27% περίπου, 26,95% για την ακρίβεια, που αυτό σημαίνει μια σημαντική επιβάρηση στο εισόδημά τους. Η δεύτερη μεγάλη αλλαγή που γίνεται είναι ότι συνδέεται και το μπλοκάκι με το εισόδημα. Ένα σημαντικό πρόβλημα που θα αντιμετωπίσουν οι εργαζόμενοι σε αυτό το τομέα είναι ότι πολλοί από αυτούς έχουν ανοιχτά μπλοκάκια, δεν έχουν κλείσει δηλαδή βιβλία και θα χρειαστεί να πληρώσουν μέσα στο 2017 με βάση τα εισοδήματα που είχαν το 2015 και το 2016. Άρα μπορεί κάποιος από αυτούς να μην έχει καθόλου εισόδημα το 2017 και να χρειαστεί να πληρώσει ένα πολύ μεγάλο ποσό επειδή είχε εισόδημα τον προηγούμενο χρόνο. Η κατάσταση δυστυχώς οδηγείται στη διεύρυνση της μαύρης εργασίας. Ένα από τα αποτελέσματα αυτής της παρέμβασης στο ασφαλιστικό θα είναι ακριβώς ότι όλο και περισσότεροι θα επιδιώξουν να έχουν μαύρη εργασία αντί να επιβαρυνθούν με τόσα χρήματα και βέβαια αυτό θα έχει συνέπειες και στα έσοδα του δημοσίου και στα έσοδα των ταμείων αλλά και στην πραγματική οικονομία. Μεγάλη αλλαγή γίνεται και συνολικά για όλους τους ελεύθερους επαγγελματίες. Η σύνδεση των εισφορών με το εισόδημα έχει ως αποτέλεσμα βεβαίως σε κάποιους να υπάρχει μείωση. Βέβαια η μείωση αυτή ευνοεί όσους έχουν χαμηλά πραγματικά εισοδήματα αλλά και όσους φοροδιαφεύγουν. Και επειδή στη χώρα αυτή είναι σύνηθες το φαινόμενο να δηλώνονται χαμηλότερα εισοδήματα, είναι γεγονός ότι μαζί με τους μη έχοντες μεγάλα εισοδήματα θα ευνοηθούν και εκείνοι οι οποίοι φοροδιαφεύγουν, όσοι μπορούν να φοροδιαφεύγουν και τώρα δυστυχώς έχουν διπλό κίνητρο γιατί οι ασφαλιστικές εισφορές υπολογίζονται με βάση το εισόδημα. Φυσικά εδώ υπάρχουν και μια μεγάλη κατηγορία, πολλοί επαγγελματίες που θα επιβαρυνθούν πολλαπλά γιατί αν έχουν εισοδήματα των 20, των 30.000 ευρώ το χρόνο θα έχουν διπλασιασμό ή και τριπλασιασμό των ασφαλιστικών εισφορών. Για ακόμη μεγαλύτερα εισοδήματα είναι βέβαιο ότι θα πάμε σε τριπλασιασμό των ασφαλιστικών εισφορών. Πράγμα το οποίο θα δυσκολέψει να συνεχίσουν να πληρώνουν ακόμη και αυτοί που πληρώνουν μέχρι σήμερα. Και βέβαια αυτό έχει επιπτώσεις στη τσέπη του κάθε επαγγελματία ή επιχειρηματία. Έχει πολύ μεγάλες επιπτώσεις στην οικονομία γιατί ουσιαστικά αποτελεί ένα εμπόδιο στην επιχειρηματικότητα και φοβάμαι ότι θα έχει και συνέπειες στα οικονομικά των ταμείων, δηλαδή στα έσοδα που δεν θα αυξηθούν, αντίστοιχα θα μειωθούν. Το συμπέρασμα είναι ότι φαίνεται η πολιτεία να τιμωρεί όσους παράγουν, όσους καταφέρνουν να επιβιώνουν σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες και να έχουν κάποια καλύτερα εισοδήματα. Αλλά αυτό βέβαια φυσικά θα αποβεί σε βάρος της οικονομίας και όχι μόνο των ίδιων των επιχειρηματιών. Παράλληλα έχουν δημιουργηθεί πολλά ερωτηματικά με την εφαρμογή των νέων διατάξεων. Όλα αυτά θα τα αναλύσουμε στο συνέδριο της Φορήν και θα απαντήσουμε και σε όποιες ερωτήσεις εκεί διατυπωθούν.